να προσφέρει στις οικογένειές σας υγεία και αγάπη. Το 2013 είναι ξεχωριστό για μας, γιατί καταφέραμε μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια και αρκετό τρέξιμο να διοργανώσουμε το τμήμα Πάσχας του Συλλόγου. Σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Τίνο Καραπιπέρη, ο οποίος μας παραχώρησε τα δικαιώματα του Συλλόγου και επίσης τους δύο χορηγούς μας, τον κύριο Γρηγόρη Βασιλόπουλο, τον κύριο Χρήστο Κουτσοπίνα, που συνέβαλα ώστε να δείξει συμμετοχή μας στο πρωτάθλημα της Ισχυμπίας. Επίσης ευχαριστούμε και τον κύριο Νίκο Βορόγια για το θετικό υλικό που μας πρόσφερε. Αρκώς στην προσπάθειά μας αυτή είναι αποκλειστικά η αγάπη όλων μας για το άθλημα. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε στα τέλος βάσης για το πήμα μπάσκετ και θεωρώ στα χάλια ο άντρας σου. πως αυτή τη προσπάθεια έχουμε πολλές πιθανότητες να το πετύχουμε. Είμαστε μια παρέα από ερασιτέχνες παράγοντες και αθλητές και δουλεύουμε όμως με άκρως επαγγελματική νοοτροπία. Κλείνοντας, θα σας ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά που μας τονίσατε παρουσία σας. Είμαστε μια όμορφη βραδιά. Να συνεχίσουμε με μια μικρή παρουσίαση της ομάδας μας για να μπορέσουμε όλοι να γνωρίσετε τους παίκτες. Είναι κάτι το οποίο ευχαριστήσει τους παίκτες. Να δείτε λίγο έξω από το παρκέ. Καταρχήν να πω ότι τα μέλη της διοίκησης που είμαστε εμείς εδώ πέρα πάνω, ο Βασίλης ο Πλαστήρας, ο Γρηγόρης ο Βασιλόπουλος, ο Νίκος Δεκούλος και ο Μιχάλης Πλαστάρας. Προπονητής σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που καταβάλει πραγματικά μεγάλη προσπάθεια να μας κάνει ομάδα είναι ο Χρήστος ο Τσάτζη. Χρήστος ο εδώ. Και οι παίκτες που απαρτίζουν την ομάδα είναι ο Κολοβός ο Δήμος, ο νούμερο
κάλυμα των πατών ημών. Δόξα τι αγαθότητη τύση, δόξα τι εσταθία σου, δόξα τι ανεκφραστολόγες η καταβάσου. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φόβος σου, ως δεξαμένη των λόγων σου. Θεού Θεοπρεπώς εντογμάτισας, τη φύση των όντων εκράνωσας, τα των ανθρώπων ήδη κατεχοσμήσας, βασίλειον ιεράτευμα, Πατερός Ιε, Χριστόν τον Θεόν ηγέτευε, glorisaste ημί το μεγαέλεος. Ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, των όντων υπερουσιαιότος, την Αιγιάψιον ευλόγησον περίοδον, σώζον το ελέησον, το απείρο ικτήρμον, πάντας τους λατρεύοντας, συ το μόνο δεσπότη, και εκπόντος φωκολύτρωτα, εφορών πάση, το έτος χορήγησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός, δεόμεθα σου επάτωσον και ελέησον. Την δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Την δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κοσμά και πάσε Χριστό ημών αδελφότητων. Και την δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, κατά ξηράν θάλασσαν και αεραπηλό Χρήστου ημών στρατού. Και την δεόμεθα υπέρ του ευλογητήν των νέων ενιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου, και γενέστε αυτόν ειρηνικό και σωτήριο. Και την δεόμεθα υπέρ και της ομάδος ταύτης των απεκδεχομένων του παρασουμέγα και πλούσιον έλεος. Ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε την δόξα να αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία σε αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους σε τη Δία εξουσία θέμενος εις τη ζωή ημών, εις χείρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένους, εν τη ευσύμου ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων ενιαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τον πλακούντα τούτον, των προσφερόμενων εις δόξαν συν και τιμή, του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλότερο εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάπεμψον επ' ημάς του τα δώρα ταύτα ευτρεφήσαντες, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τους ουρανίους δωρεάς σου, ότι εσύ ελπίκαμε το ζώδι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήττυνον εν αγαθή στη ζωή ημών, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών σου, ότι ουκ επάρκο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράτου σου Μητρός, του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων σου των Αγίων. Δόξασι Χριστέ ο Θεός ήλπις ημών, δόξασι. Ο ιδιοκτώ ημέρας αρκεί περιτμηθήνε καταδεξάμενος δια την ημών σωτηρίαν, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράτου και Παναμού Αγίας Αρχιμητρός, δυνάμει το τιμίο και ζωπίου σταθού, ηκεσίες των ιερ δόξου προφήτων προδρόμων και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων και δικαιών των Πατώρων Ιωάκημ και Άνης, του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας των Ονοφάνων του Μεγάλου, και πάντων σου των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών,
Χριστέ ο Θεός, ελέησον και